Το λάχανο είναι ο απόλυτος πρωταγωνιστής του χειμώνα. Εύκολο στην κουζίνα, αγαπημένο στη γεύση. Εκτός από τα εξωτερικά του φύλλα. Ξέρετε, αυτά τα πιο χοντρά. Μοιάζουν δύσκολα. Συχνά δεν ξέρουμε τι να τα κάνουμε και τελικά τα πετάμε. Κακώς όμως, γιατί αυτά τα φύλλα, όπως θα δούμε στη συνέχεια, είναι ωφέλιμα και ανακοφίζουν από πόνους όπως αρθρίτιδας, ισχυαλγίας, κοιλιάς, αιμορροίδων κλπ. Δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος και ανακαλύψτε 10 φυσικές θεραπείες με λαχανόφυλλα. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Ανακουφίζει από τους ρευματισμούς. Πάρτε τα εξωτερικά χοντρά φύλλα του λάχανου και πλύντε τα καλά. Αφού τα στεγνώσετε, τοποθετήστε από ένα φύλλο κάτω από κάθε πέλμα. Στη συνέχεια, φορέστε μια ζεστή κάλτσα ώστε να κρατήσει το φύλλο στη θέση του και πέστε για ύπνο. Από το επόμενο πρωί μπορεί να παρατηρηθούν τα πρώτα σημάδια ανακούφισης. Μην διστάσετε να επαναλάβετε αυτό το φυσικό γιατρικό για αρκετές συνεχόμενες ημέρες. Αυτή η μέθοδος λέγεται ότι βοηθά και σε περιπτώσεις ισχυαλγίας. Ανακουφίζει τα κυρσώδη αλκή. Τα φύλλα του λάχανου μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως φυσικό κατάπλασμα για την ανακούφιση των κυρσωδών αλκών. Πώς εφαρμόζεται? Πλύνε τα φύλλα με χλιαρό νερό. Αν είναι πολύ χοντρά ή σκληρά, πίεσέ τα απαλά με έναν πλάστη για να μαλακώσουν. Τοποθέτησέ τα πάνω στο έλκος. Στερέωσέ τα με έναν επίδεσμο. Ανανέωνε τα φύλλα τακτικά μέχρι να υποχωρήσουν πλήρως τα συμπτώματα. Αυτή η τακτική βασίζεται στην παραδοσιακή λαϊκή ιατρική και μπορεί να προσφέρει ήπια υποστήριξη στην επούλωση. Ανακουφίζει από αρθρίτιδα και οστεοαρθρίτιδα. Αφού ξεπλύνεις το φύλλο λάχανου, βάλε το στον φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου 5 λεπτά μέχρι να ζεσταθεί, αλλά χωρίς να ψηθεί. Αν είναι πολύ σκληρό, μπορείς να το μαλακώσεις ελαφρώς με πλάστη. Στη συνέχεια, εφάρμοσέ το όσο είναι ακόμη ζεστό, απευθείας πάνω στις πονεμένες αρθρώσεις και στερέωσέ το με έναν επίδεσμο. Άφησέ το για τουλάχιστον 2 ώρες. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτό το φυσικό γιατρικό κάθε φορά που αισθάνεσαι έξαρση του πόνου. Είναι απλό, ανεπιτίδευτο και βασίζεται σε παραδοσιακές πρακτικές. Ανακουφίζει από πόνους στην κοιλιά. Είτε πρόκειται για δυσπεψία, πόνους περιόδου ή γαστρεντερικά προβλήματα, ο πόνος στην κοιλιά έχει πολλές αιτίες, αλλά μια εντυπωσιακή απλή φυσική λύση. Το κατάπλασμα με φύλλα λάχανου. Πώς εφαρμόζεται? Πλύνε καλά, αρκετά χοντρά, εξωτερικά φύλλα λάχανου. Ζέστανε τα ελαφρώς με σιδερόστρα ή ατμοσίδερο, χωρίς να τα κάψεις. Τοποθέτησε τα πάνω στην κοιλιά. Σκέπασέ τα με μια πετσέτα για να διατηρήσεις τη θερμότητα. Άφησέ τα να δράσουν για τουλάχιστον 15 λεπτά και επανάλαβε αν χρειαστεί. Η θερμότητα ενεργοποιεί τις αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες των λαχανόφυλλων και βοηθά στη χαλάρωση των μειών της κοιλιάς. Ανακουφίζει τις κρίσεις κιστίτιδας. Οι ουρολιμώξεις συχνά προκαλούν έντονο πόνο και δυσφορία. Τα φύλλα λάχανου μπορούν να προσφέρουν φυσική ανακούφιση και σε αυτή την περίπτωση. Πώς εφαρμόζεται? Χρησιμοποίησε τη μέθοδο του καταπλάσματος όπως και στον κοιλιακό πόνο. Πλύνε καλά τα φύλλα και ζέστανέ τα ελαφρώς, π.χ. με σίδερο ή στον φούρνο για λίγα λεπτά. Τοποθέτησέ τα πάνω από το κάτω μέρος της κοιλιάς, εκεί όπου νιώθεις δυσφορία. Κάλυψέ τα με μια πετσέτα για να κρατήσουν τη θερμότητα. Άφησέ τα για τουλάχιστον 15 λεπτά και επανάλαβε τη διαδικασία αν χρειαστεί. Αυτή η φυσική πρακτική είναι εμπνευσμένη από τη λαϊκή ιατρική και μπορεί να προσφέρει ήπια ανακούφιση. Δεν αντικαθιστά την ιατρική θεραπεία, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί συμπληρωματικά. Καταπραίνει τις επώδυνες αιμορροίδες. Σε περίπτωση κρίσης αιμορροίδων, η εφαρμογή ενός λαχανόφυλλου πάνω στην επώδυνη περιοχή μπορεί να προσφέρει ανακούφιση. Πώς εφαρμόζεται? Πάρτε ένα μεγάλο καθαρό λαχανόφυλλο. Μην το ζεστάνετε. Η θερμότητα δεν ενδείκνυται για την περιοχή. Πιέστε το απαλά με πλάστη ώστε να απελευθερωθούν τα φυσικά υγρά του. Εφαρμόστε το πάνω στην περιοχή και σταθεροποιήστε ελαφρά αν χρειάζεται. Το λάχανο έχει φυσικές αντιφλεγμονώδεις και επουλωτικές ιδιότητες που βοηθούν στη μείωση του πόνου και στη γρηγορότερη επούλωση. Καταπραίνει τον πονοκέφαλο. Για την ανακούφιση από πονοκεφάλους μπορείς να χρησιμοποιήσεις φύλλα λάχανου ως φυσικό κατάπλασμα. Πώς εφαρμόζεται? Πάρε ένα μεγάλο φύλλο λάχανου και πλύνε το καλά. Αν θέλεις να ενισχύσεις το αποτέλεσμα, ζέστανε το ελαφρώς, π.χ. με σίδερο
ή στον φούρνο για λίγα λεπτά. Τοποθέτησε το πάνω στους κροτάφους ή στον αυχένα, ανάλογα με το σημείο του πόνου. Στερέωσέ το με ένα σκούφο ή φουλάρι, ώστε να παραμείνει στη θέση του. Άφησέ το να δράσει για τουλάχιστον 1 ώρα. Ανακουφίζει τη συμφόρηση του ύπατος. Όταν το ύπαρ δείχνει σημάδια κόπωσης, μπορούμε να τον βοηθήσουμε να αποτοξινωθεί με ένα απλό κατάπλασμα από φύλλο λάχανου. Πώς εφαρμόζεται? Πλύνε καλά ένα μεγάλο φύλλο λάχανου. Ζέστανέ το ελαφρώς, π.χ. στον φούρνο ή με σίδερο. Η θερμότητα ενισχύει τη δράση του. Τοποθέτησε το πάνω από την περιοχή του ύπατος, δεξιά πλευρά της κοιλιάς κάτω από τα πλευρά. Στερέωσέ το με μια φαρδιά ζώνη ή επίδεσμο. Άφησέ το να δράσει για περίπου 30 λεπτά έως 1 ώρα. Επανάλαβε καθημερινά για μερικές ημέρες αν χρειάζεται. Αυτή η μέθοδος λέγεται ότι βοηθά και στη λειτουργία της χολιδόκου κίστης, ενεργοποιώντας τη φυσική αποβολή των τοξινών. Να κουφίζει τις εξάρσεις γάλακτος κατά τον θυλασμό. Όλες οι γυναίκες που θυλάζουν το έχουν βιώσει. Το στήθος πρίζεται, γίνεται ευαίσθητο και προκαλεί δυσφορία. Για φυσική ανακούφιση μπορείς να εφαρμόσεις κρύα φύλλα λάχανου απευθείας από το ψυγείο ανάμεσα σε 2 θυλασμούς. Με αυτή την απλή μέθοδο δεν χρειάζεται να καταφύγεις σε φαρμακευτικά σκευάσματα κατά την περίοδο του θυλασμού. Μειώνει το πρίξιμο από χτυπήματα. Μόλις χτύπησες, μπορείς να προλάβεις το πρίξιμο εφαρμόζοντας ζεστό κατάπλασμα από φύλλο λάχανου απευθείας στο σημείο του χτυπήματος. Πώς εφαρμόζεται? Πλύνε καλά ένα μεγάλο φύλλο λάχανου. Ζέστανέ το ελαφρώς, π.χ. στον φούρνο ή με σίδερο, όχι να καεί, απλώς να γίνει γλιαρό. Τοποθέτησε το πάνω στο σημείο του χτυπήματος. Στερέωσέ το με έναν επίδεσμο ή πανί. Άφησέ το να δράσει για τουλάχιστον 30 λεπτά. Το λάχανο έχει αποσυμφορητικές ιδιότητες και μπορεί να βοηθήσει και σε πόνο στα γόνατα ή διαστρέμματα, προσφέροντας φυσική ανακούφιση. Χρήσιμες συμβουλές. Τι να κάνετε αν το φύλλο είναι πολύ χοντρό? Υπάρχουν 2 απλές λύσεις για να το προετοιμάσετε σωστά. Πρώτη λύση. Πλάστης για άπλωμα. Δώστε στο φύλλο ένα ελαφρύ πάτημα με πλάστη για να σπάσουν οι χοντρές σύνες και να απελευθερωθούν τα ενεργά υγρά του. Αυτό βοηθά στην καλύτερη απορρόφηση των ιδιοτήτων του όταν χρησιμοποιείται ως κατάπλασμα. Δεύτερη λύση. Σίδερο για μαλάκωμα. Περάστε το φύλλο με σιδερόστρα ή ατμοσίδερο για λίγα δευτερόλεπτα ώστε να μαλακώσει και να ζεσταθεί. Η θερμότητα ενεργοποιεί τις φυσικές του ιδιότητες και το κάνει πιο ευέλικτο στην εφαρμογή. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά ακόμα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις εξετάσαμε. Πάρτε μια μικρή γεύση. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται στην περιγραφή.